Γεια σας φίλοι και φίλες. Άλλη μία εκπομπή για το ΚΕΦΕ. Άλλη μία εκπομπή για το λεγόμενο, φερόμενο ως Κέντρο Φιλοσοφικών Ερευνών. Αυτό το ίδρυμα της απάτης, αυτό το ίδρυμα της κατασκοπίας, αυτό το ίδρυμα της παρακολουθήσεως, αυτό το ίδρυμα της παλιατροπιάς, αυτό το διεραγέντα υπόνομο, ο οποίος έχει βρωμήσει την ελληνική κοινωνία με τις αποκαλύψεις. Με τις αποκαλύψεις που γίνονται από τον εισαγγελέα και που έγιναν από τον εισαγγελέα κύριο Ιωάννη Αγγελή. Από τις αποκαλύψεις που γίνονται στο εξωτερικό, στη Γαλλία, κατά δίκες, στη Γερμανία, ο καγκελάριος Κόλ απαγόρευσε, όπως ήδη σας έχω πει, να γίνονται τα μέλη της αντιολογίας δημόσιοι υπάλληλοι και θέτει τους τα μέλη της αντιολογίας υπό την συνταγματική παρακολούθηση. Παρακολούθηση η οποία είναι για αυτόν ο οποίος παρακολουθείται λίαν ατιμωτικό πράγμα υπόθεσης. Πριν προχωρήσω στη σημερινή εκπομπή, θέλω να σας πω ότι πριν από λίγο με πήρε ο βουλευτής του συνασπισμού κύριος Φώτης Κουβέλης και μου είπε να μεταφέρω εδώ στην εκπομπή, επειδή άκουσε το όνομά του που το έχει εδώ ο εισαγγελέας Ιωάννης Αγγελής εις τους φύλλα προσκύμενους εκεί στον Αλεξίου, ο οποίος Αλεξίου είναι φίλος του ΚΕΦΕ και συνεργάτης του ΚΕΦΕ, ότι καταδικάζει κάθε αίρεση, ότι είναι εναντίον του ΚΕΦΕ και αν χρειαστεί και αν χρησιμοποιήσουν ξανά το όνομά του θα προσφύγει στη δικαιοσύνη. Επίσης, ο καθηγητής του Πανεπιστημίου, κύριος Γρηγόριος Κοσταράς, ο οποίος αναφέρεται εδώ μέσα στο πόρισμα του εισαγγελέα Ιωάννη Αγγελή, μεταξύ άλλων μου γράφει, αξιότιμη κύριε Μιχαλόπλε, με το ΚΕΦΕ και τους ανθρώπους του ούτε είχα, ούτε έχω, ούτε θέλω να έχω καμία σχέση. Πώς τώρα χρησιμοποίησαν το όνομά μου? Τον περασμένο Ιούνιο η Πριτανία του Πολυτεχνείου οργάνωσε μια προβληματική εκδήλωση στην οποία θα ήμουν ομιλητής με θέμα γνώση και πίστη. Όταν όμως πληροφορήθηκα ποιοι κρύβονται κάτω από αυτήν την εκδήλωση, όχι μόνο δεν δέχτηκα να ομιλήσω, αλλά και τους έστειλα ένα φάξ με το οποίο τους ζήτησα να μου επιστρέψουν το κείμενο της ομιλίας μου, ενώ συγχρόνως απεκάλυπτα και τους σκοπούς τους. Σημειωτέων το φάξ αυτό επικοινοποίησα στο τηλετόρα με παραλήφθη τον διευθυντή σας κύριο Χρήστο Ρίζον. Με αισθήματα οργής και αγανακτήσεως εναντίον τέτοιων μεθόδων να εμπλέκονται άνθρωποι που δεν έχουν καμία σχέση με το ΚΕΦΕ και τους ανθρώπους του, σας παρακαλώ να διαβάσετε πολλές φορές την παρούσα με επιστολή προς αποκατάσταση της αληθείας. Φίλε κύριε Μιχαλόπλε, η ορθόδοξη χριστιανική θρησκεία μας είναι η μυστική πηγή της υπαρξιός μας και η μαχόμενη εκκλησία μας η κυβωτός της εθνικής μας σωτηρίας. Αυτή είναι η άποψή μου. Με πολύ πολύ εκτίμηση, Γρηγόριος Κοσταράς, καθηγητής του Πανεπιστημίου Αθηνών. Όπως καταλαβαίνετε φίλοι και φίλες, βουλιάζει το ΚΕΦΕ, χάνεται το ΚΕΦΕ και σήμερα εις το φάξ της ελεύθερης ώρας άρχισαν να μας στέλνουν από το ΚΕΦΕ ή από κάπου αλλού φάξ διάφορα χαρτιά για την αυτοανάλυση, πρακτικός οδηγός αυτοβελτίωσης για να γίνουμε και εμείς μέλη, λέει, του ΚΕΦΕ. Έχουν πλάκες οι άνθρωποι, ας κάνουν το καλαμπούρι τους. Η ώρα της κρίσεως πλησιάζει, η ώρα του εισαγγελέως πλησιάζει, η ώρα του δικηγορικού συλλόγου πλησιάζει και η ώρα και άλλων λύσεων, αν χρειαστούν, πλησιάζει. Είχαμε μείνει χτες, φίλοι και φίλες, στο σημείο των περιπτώσεων των οπαδών και πρώην μελών του ΚΕΦΕ, όπου έπεσαν θύματα απάτης. Απάτη από το ΚΕΦΕ. Αρπαγή χρημάτων. Η περίπτωση λοιπόν του πρώην μέλους του ΚΕΦΕ Κωνσταντίνου Μασούρη μας είχε απασχολήσει και είχαμε διακόψει, γιατί είχε τελειώσει η ώρα, φίλοι και φίλες, στο σημείο όπου ο άνθρωπος αυτός, πάσχοντας από διάφορους πονοκεφάλους, είχε πληρώσει χιλιάδες δολάρια για να γίνει καλά με διάφορες μεθόδους. Και συνεχίζοντας λέει, σημειωτέων δε ότι παρόλο ότι προπλήρωσα, σελίδα 82 του πορίσματος του εισαγγελέα Ιωάννη Αγγελή, παρόλο ότι προπλήρωσα 22.266.000 δολάρια Αμερικής και το προαναφερθές ενλάγμα δεν μου προσφέρεται εκεί που με στείλατε καμία υπηρεσία δίδυν θεραπείας όμικρον ΤΑΦ3 στις 29 πρώτου 1991
Με στείλατε στο Μόντρεαλ του Καναδά να μου δώσετε το δίπλωμα editor που και αυτό θα με βοηθούσε δήθεν στη θεραπεία μου, αλλά δεν το πήρα. Αυτά λέει μεταξύ άλλων ο κύριος Κωνσταντίνος Μασούρης. Ευρισκόμενος στο Μόντρεαλ του Καναδά, λέει ο κύριος Μασούρης, στον... και τα αναμεταφέρει ο εισαγγελέας Αγγελής, με δική μου πρωτοβουλία πήγα σε εκείνο νοσοκομεία για να εξεταστώ και φροντίσω την υγεία μου και διαπίστωσα ότι δήθεν υποσχεθήσα από εσάς θεραπεία μου. Μόνο θεραπεία δεν μπορούσε να είναι, αλλά άλλο που εσείς ξέρετε ότι σε τίποτα δεν οδηγεί. Εν τω μεταξύ διάβασα τυχαίως το περιοδικό Time της 6ης Μαΐου του 1991 και εκ του περιεχομένου του έμεινα άναυδος και μόνον τότε κατάλαβα ότι είχα πέσει θύμα απάτης. Με την ελόγω αξιόπινη πράξη ιδιοποιηθήκατε τα χρήματά μου και ζήτησα να μου τα αποδώσετε τα ανωτέρω σε τεριστέντα από εσάς και τις οργανώσεις σας προς τις οποίες τα διοχετεύσατε. Παρά την παρέλευση τόσου χρόνου με επιστολές σας που μου στείλατε υποσχεθήκατε ότι θα τα επιστρέψετε, αλλά δυστυχώς δεν μου επιστράψαν. Διότι εν λόγω η οικονομική καταστροφή μου είναι συνέτειος συνεργός και ο πρώτος από εσάς ιατρός. Είναι ο ιατρός αξιωματικός που λένε. Ήδη με την παρούσα διαμαρτυρόμενος εντόνως ζητώ να μου επιστρέψετε εντός 10 ημερών από τις επιδόσεως της παρούσης τα ανωτέρω χρήματά μου ή 1.923.000 δραχμές ελληνικές συν 22.266.07 δολάρια Αμερικής ή το ισότιμο αυτών συν 3.000 δολάρια Αμερικής για το συνάλλαγμα που έλαβα από την τραπεζά μου και δαπάνησα στο ταξίδι της Αμερικής και όλα αυτά τα ποσά να μου τα καταβάλλετε νόμιμο τόκος εφόσον κατεβήσα μέχρι πλήρους και ολοσχερούς καταβολής των. Σε περίπτωση που παρέλθει άπρακτη εν λόγω δεκαήμερους προθεσμία, θα καταγγείλω δημόσια δια του μερίσου τύπου και των αρμόδιων κύριων εισαγγελέα πλημμυρικών Αθηνών τις ανωτέρω αξέπνες πράξεις ως και των συναυτούργων και συνεργατών σας, όπως αυτούς θέλει αποκαλύψει η δυνατισμένη τακτική ανάκριση. Τέλος, θα ζητήσω την ανάκληση της δικαστικής απόφασης υπαρθυμών 4152-1983, με την οποία αναλογίστηκε το σωματείο σας. Αρμόδιος δικαστικός επιμελητής. Εξοδίκωση. Είναι χαρακτηριστικό ότι τα χρήματα αυτά που αναφέρονται στο παραπάνω εξώδικο, το ΚΕΦΕ, τα απέστειλε στο εξωτερικό με τρόπο που δεν προκύπτει από τα στοιχεία της οικογραφίας. Από το νούμερο 1325 έως το 1328 έγραφα, όμως προκύπτει ότι ολόκληρο το παραπάνω εξώδικο μεταφράστηκε στην αγγλική γλώσσα και στάλθηκε από το Γραφείο Ειδικών Υποθέσεων Ελλάδος σε ειδικό τμήμα του ΚΕΦΕ στο εξωτερικό με τον τίτλο Τάδε, ομοίως με το νούμερο 1321 έγραφο ο υπεύθυνος του Γραφείου Ειδικών Υποθέσεων Ελλάδος Ηλίας Γρατσίας. Πάλι ο Ηλίας. Έλα στο θείο τον Ηλία που έχει όλα τα εργαλεία. Ο Ηλίας παντού, ο Γρατσίας. Ζητά εν αγωνίως την επιστροφή των χρημάτων από το εξωτερικό για να αποφευθεί η προσφυγή του Κωνσταντίνου Μασούρη στην ποινική δικαιοσύνη. Τελικώς από την τράπεζα First National Bank αποστέλλεται το ποσό των 19.390.000 δολαρίων ΗΠΑ, τα οποία εισπράττεται με το νούμερο ΤΑΔΕ, επιταγή της Εθνικής Τράπεζας Ελλάδος, και υπογράφεται το παρακάτω ιδιωτικό συμφωνητικό. Ιδιωτικό συμφωνητικό, ο υπογράφοντας Ηλίας Γρατσίας με την ιδιότητά του ως πρόεδρος του Ιδιωτικού Συμβουλίου και νόμιμος εκπρόσωπος, είναι ότι τα λεφτά αυτά επεστράψαν και έληξε και έκλεισε η όλη υπόθεση. Και όλα αυτά τα δικολαδικά, όλα αυτά τα φαρμακευτικά, όλες αυτές τις θεραπείες ήταν άλλα λόγια να αγαπιόμαστε. Περίπτωση πρώην μέλος του ΚΕΦΕ Αθηνάς Αθανασούλη. Το πρώην μέλος του ΚΕΦΕ Αθηνά Αθανασούλη κατά το έτος 1990 οι απάτες συνεχίζονται, τα κόλπα συνεχίζονται, οι παρακολουθήσεις συνεχίζονται, οι κομπίνες συνεχίζονται. Αυτό είναι το ΚΕΦΕ, Κέντρων Φιλοσοφικών Ερευνών. Εισπράττει από ανθρώπους φτωχούς, τους ρουφάει τους λογαριασμούς για να τους κάνει διάφορες θεραπείες και διάφορα μαγικά κόλπα. Το πρώην μέρος του ΚΕΦΕ Αθηνά Αθανασούλη, σελίδα 85 της αναφοράς του εισαγγελέα κυρίου Αγγελή. Κατά το έτος 1990 υπέστη επικίνδυνη σωματική βλάβη κατά τη λεγόμενη διαδικασία αποκάθαρσης. Είναι μία από τις διαδικασίες που κάνει το ΚΕΦΕ αποκάθαρσης. Τους πάει σε κάτι σάουνες, τους δίνει κάτι χάπια. Και τι άλλο γίνεται εκεί στις σάουνες,
ένας Θεός το ξέρει και οι σάωνες βέβαια πρέπει να το ξέρουν, που είναι μία από τις υπηρεσίες που προσφέρει το ΚΕΦΕ. Καταλάβατε, φίλοι και φίλες, κέντρο φιλοσοφικών, εφηρμοσμένης φιλοσοφίας, κάνει και αποκαθάσεις. Όπως λέμε, ας πούμε, εκενώσεις βόθρων, όπως λέμε, ας πούμε, πλυντήρια, όπως λέμε, ας πούμε, οδοκαθαριστέ. Έχει και το ΚΕΦΕ, ειδική υπηρεσία. Δεν ξέρω αν υπάρχει και αξιωματικός αποκαθάρσεως. Η διαδικασία αυτή καθορίζεται από τον ιδρυτή της φιλοσοφίας, θρησκείας, σαϊντολογίας, με άγνωστα στην προκαταρκτική εξέταση στοιχεία και λεπτομέρειες. Βέβαιο πάντως είναι ότι περιλαμβάνει μεταξύ των άλλων και τη λήψη μεγάλης ποσότητας βιταμινών, μεταξύ των οποίων περιλαμβάνεται και η νιασίνη, μετάλλων και διαφόρων άλλων άγνωστων ουσιών, καθώς και πολύωρη παραμονή στη σάουνα του ξενοδοχείου Intercontinental. Όσοι πηγαίνουν στο ΚΕΦΕ κάνουν και σάουνες. Λοιπόν, αντιλαμβάνεστε τώρα τι γίνεται. Τα ακούτε, κύριε Χατζηφώτη? Δεν μας απαντήσατε ακόμα. Δεν μας δίνετε σημασία, κύριε Χατζηφώτη? Δεν πειράζει. Δεν πειράζει. Δεν πειράζει, τι να γίνει, ας πούμε. Δεν έχετε σωστό λεπτότητα για να το καταλάβετε το ερώτημά μας. Σας κατηγορούν στο ΚΕΦΕ, κύριε Χατζηφώτη, ότι μεταφέρατε, θα ήθελατε να μεταφέρετε ή σας έδιναν να μεταφέρετε στοιχεία ή ήθελα να σας δώσω να μεταφέρετε στοιχεία εναντίον του Αλεβιζόπουλου από το ΚΕΦΕ στην Ιερά Σύνοδο. Δεν το καταλάβατε, κύριε Χατζηφώτη, τι κατηγορία είναι αυτή? Και να μην βάζετε στην εκκλησιαστική αλήθεια τίτλους που μπορεί να λένε, ας πούμε, ότι σκανδαλίζω. Κύριε Χατζηφώτη, εσείς σκανδαλίζετε. Σκανδαλίζετε κατά πρώτον με το πάχος σας. Δεν μπορεί να είσαι χριστιανός και να είσαι έτσι, και να δικά να μιλάς για νηστεία. Πρώτον αυτόν. Δεύτερον, κύριε Χατζηφώτη, σκανδαλίζετε όταν σας ρωτάμε τι έγινε με κάποιους κινέδους ιερείς, τους οποίους παρουσιάζεται μετέπειτα στην εφημερίδα της Εκκλησίας της Ελλάδος και δεν απαντάτε. Κύριε Χατζηφώτη, σκανδαλίζετε εσείς με κάποιες φωτογραφίες δεσποτάδων, κανιά κοσταριά δεσποτάδες, που οι 4-5 από αυτούς είναι κραγμένες αδελφές, διωγμένες, κύριε Χατζηφώτη, από την Αίγυπτο, που είστε και εσείς Αιγυπτιώτης, από την πατρίδα του Καβάφη, από την Αλεξάνδρεια. Διωγμένες αυτές οι αδελφάρες, οι δεσποτάρες που είναι εδώ πέρα και που οργώνουν τα νεκροταφεία και κάνε γάμους και τα κονομάνε και φύγανε με φακέλους από την Αιγυπτιακή κυβέρνηση ως αδελφές, κύριε Χατζηφώτη. Βέβαια υπάρχουν τώρα οι δικαιολογία ότι αποκαταστάθησαν. Κύριε Χατζηφώτη, εγώ έχω ξαναπεί, ας πούμε, πώς μπορεί να γίνει αποκατάσταση πούστιδων, δεν το κατάλαβα. Διασυραφής μήπως? Τι λέτε, κύριε Χατζηφώτη? Λοιπόν, να μην βάζετε σε επιστολές κάποιου κοινωνικού λειτουργού, η οποία την έχει σούρει αυτή την επιστολή σε όποιο έντυπο της Ελλάδος υπάρχει. Εμείς κάνουμε τον αγώνα. Και θα τον κάνουμε, κύριε Χατζηφώτη, τον αγώνα. Μην βγάζετε τέτοιες επιστολές. Όσο για τον Μητροπολίτη Γόρτινος και Μεγαλοπόλεος, μήπως ξέχασε στην κηδεία της Ηγουμένης Φιλοθέης στην Ιερά Μονή της Απάνω Χρέπας, της οποίας είμαι ευεργέτης και άνοιξα τον δρόμο προς το μοναστήρι, τη συνάντηση που είχε μαζί μου και τι μου είπε? Υπάρχει σχετική φωτογραφία, παρόντος και του πατρός Νύμφωνος, του στρατιωτικού ιερέως, του συνταγματάρχου. Μη γράφει για δημοσιογράφους ο πρώην Γόρτινος και ο νυν Γόρτινος και Μεγαλοπόλεος, πρώην με ιδέες κάπως διαφορετικές και μετέπειτα συνεργάστης του Σάββατου Κωνσταντόπουλου στον ελεύθερο κόσμο. Έτσι, κύριε Χατζηφώτη? Γιατί εγώ, κύριε Χατζηφώτη, δεν σηκώνω τέτοια. Με κακό παιδί εγώ, κύριε Χατζηφώτη. Πολύ κακό παιδί, κύριε Χατζηφώτη. Να απαντήσετε εδώ που σας ρωτάνε αυτά και να αφήσετε τους πονηρούς τίτλους στην εκκλησιαστική αλήθεια, την οποία έχετε κάνει η οικογενειακή σας υπόθεση. Η εκκλησιαστική αλήθεια είναι η υπόθεση της Εκκλησίας της Ελλάδος και δεν είναι κανενός και δεν είναι δική σας πάνω απ' όλα. Αυτά για να εξηγούμε εδώ.
Επιστρέφουμε λοιπόν στο ξενοδοχείο Intercontinental. Οι ουσίες αυτές χορηγούνται από τους υπευθύνους του σωματείου, χωρίς σημειωτέων να έχουν ιατρική ιδιότητα ή άλλες εξειδικευμένες γνώσεις σε πολύ μεγάλες ποσότητες σε σχέση με τις επιτρεπόμενες. Ενδεικτικός για την ουσία νιασίνη, ακόμα και όταν χορηγείται ως βιταμίνη, η συνισταμένη δόση που μπορεί να χορηγηθεί χωρίς ιατρική συνταγή είναι 15 έως 20 ημερεσίως μιλιγκράμμ, η οποία σε ειδικές περιπτώσεις δίνεται να φτάσει σε 60 μιλιγκράμμ ημερεσίως, όπως προκύπτει από τις ισχύουσες υπουργικές διατάξεις του ΦΕΚ με ημερομηνία το 95 έγγραφο του Εθνικού Οργανισμού Φαρμάκων. Οι υπεύθυνοι όμως σωματείου του ΚΕΦΕ, παρά το γεγονός ότι δεν έχουν ιατρική ιδιότητα ή άλλες εξειδικευμένες γνώσεις, μα είπαμε φίλοι και φίλες, έλα στο θείο τον Ηλία που έχει όλα τα εργαλεία και φαρμακοποιός. Αξιωματικός φαρμακοποιός. Δεν έχουμε και αξιωματικό ιατρικής ηθικής. Έχουμε και αξιωματικό φαρμακευτικής ηθικής. Έχει όλα, ελεγχόμενο είναι τα πάντα. ΚΕΦΕ. Έχει μια ταμπέλα φαρμακείων ΚΕΦΕ. Θυμάστε παλιά φαρμακεία. Δηλητήριον Α από εδώ, δηλητήριον Β από εκεί. Και ο κύριος Ηλίας Γρατσίας με την μπλούζα του μέσα κάνει το φαρμακοποιό. Χορηγούν χωρίς έγκριση γιατρού υπερπολαπλάσιες ποσότητες, ακόμη μέχρι και 5.000 μιλιγκράμμ νιασίνης ημερεσίως. Λέει ο Οργανισμός Φαρμάκων, φίλοι και φίλες, με το ΦΕΚ 894-14-12 του 1989, ότι εκείνο το οποίο μπορεί να χορηγηθεί είναι το βασικότερο από 15 έως 20 και σε κάποιες ειδικές περιπτώσεις 60 μιλιγκράμμ. Και το ΚΕΦΕ ντομπάρει τους ανθρώπους, τους ντομπάρει, τους φτιάχνει μέχρι και 5.000 μιλιγκράμμ. Για να δούμε τι θα πει και ο Ιατρικός Σύλλογος. Θα πάμε και στον Ιατρικό Σύλλογο. Δεν θα τους αφήσω σε χλωρό κλαρί. Θα τους πάω από χωρίο εις χωρίο, από κλαρί σε κλαρί, από δρόμο σε δρόμο. Δεν πρόκειται να τους αφήσω όρθιους. Όποιος και να τους προστατεύει. Πρεσβείες, παραπρεσβείες, πράκτορες, πρακτοράκια, εις πρακτοράκια, υπουργοί, παραυπουργοί, υφυπουργοί, υφυπουργάκια, τα πάντα. Θα χτίσουν το γάλα της μάνας τους. Διότι θα πρέπει να ξέρετε ότι αυτοί μπορούσαν να είχαν πάρει και το δικό σας παιδί. Αν τηλεθεατές ερχόσαστε εδώ, αν έρθετε ένα πρωί εδώ και δείτε τι γίνεται με τις μανάδες που έρχονται και τους πατεράδες, και οι οποίοι φοβούνται να ομολογήσουν και οι οποίοι φοβούνται να κάτσουν εδώ πέρα, εάν θα δείτε από την άλλη εβδομάδα που τους πάω σε διαφορετικό στυλ να κλαίνε οι μανάδες και να λένε τα παιδιά μας, θα διαπιστώσετε τι σημαίνει ΚΕΦΕ και τι σημαίνει σαντιολογία. Γιατί είναι ωραίο να λέμε κάποιες κουβέντες, είναι ωραίο να κάνουμε κάποια φιλοσοφικά σχήματα, είναι ωραίο να συγχωρούμε, αλλά είναι ωραίο να βλέπουμε και τις τραγωδίες, το ωραίο εντός εισαγωγικών. Με ποιο δικαίωμα λοιπόν οι κύριοι αυτοί στρέφουν τα παιδιά κατά γονέων, στέλνουν τους αρρώστους στο εξωτερικό και τους αρπάζουν τα δολάρια και υποχρεώνονται να τα δώσουν πίσω. Τα προϊόντα εγκλήματος, τα προϊόντα απάτης. Και εδώ με ποιο δικαίωμα σέρνουν τους ανθρώπους στις σάουνες για κάθαρση, για αποκάθαρση. Και ενώ λέει ο νόμος, λέει το Οργανισμός Φαρμάκων από 15 έως 20 το πολύ 60, αυτοί τους δίνουν μέχρι 5.000 μιλιγκράμμ. Ο υποψήφιος για να υποστεί τη διαδικασία της αποκάθαρσης υπογράφει έγγραφο με τον τίτλο Συμφωνία και Συμβόλαιο Απαλλαγής από Ευθύνη. Αντιλαμβάνεστε, για να έχουν και την ουρά τους απ' έξω, τους βάζουν και υπογράφουν και Συμβόλαιο Απαλλαγής από Ευθύνη, το οποίο μεταξύ και άλλων περιλαμβάνεται ότι αντιγραφεί κατά λέξη. Κατά λέξη, λέει ο Αγγελεύς. Καταλέξει, διαβάζει, το πήρε το έγγραφο. Μπήκε η ασφάλεια μέσα και τους τάρπαξε. Όλα σε κωδικούς. Με το παρόν συμφωνώ ότι εγώ, οι κληρονόμοι μου, οι έχοντες στην πλειά μου, οι νόμιμοι αντιπροσωποί μου και εντολοδόχοι μου,
δεν θα εγείρουν αξίως εναντίον ενάγουν επιτεθούν στην περιουσία του ή μηνύσουν το ΚΕΦΕ ή οποιοδήποτε οργανισμό της αντιολογίας στην Ελλάδα, στο εξωτερικό ή και τους συνεργάτες του, υπαλλήλους, διαδόχους, κληρονόμους, μέλη, εντολοδόχους, αντιπροσώπους ή και τους ιδιοκτήτες, διαχειριστές, μέλη, υπαλλήλους, συνεργάτες, αντιπροσώπους αυτών που συνδέονται με το οποιοδήποτε ευκολία σε καταστάσεις στις οποίες γίνεται η διαδικασία αποκάθαρσης. Δηλαδή, πηγαίνουν και σου λέει μπορεί να πεθάνουν, ε. Λες και είναι οι περιπτώσεις που κάνανε ο Μπάνα μια φορά και έναν καιρό, γιατί σήμερα έχουν γίνει του σειρμού οι εγχειρήσεις ανοιχτής καρδιάς και βάζανε κάποιους συγγενείς όταν ήταν στα πειραματικά στάδια να υπογράψουν χαρτιά. Καταλαβαίνετε φίλοι και φίλες τι γίνεται. Το έχετε πάρει αστεία τη δουλειά. Γι' αυτό λέω εγώ αντεπίθεση λαέ. Και ένας καλός φίλος ο οποίος μου έγραψε ότι αυτό το σύνθημα είναι πολύ πιο κατώτερο από εκείνο του το σύνθημα το οποίο ευαγγελίζεται η Χρυσή Αυγή, του λέω ναι, είναι κατώτερο φυσικά. Και έχω πει εδώ πέρα ότι η Χρυσή Αυγή είναι μια δυναμική οργάνωση. Όταν ήρθε εδώ ο κ. Μιχαλολιάκος μία από τις προηγούμενες τρίτες, την προηγούμενη νομίζω τρίτη, ξεκαθάρισε τα πράγματα, πέταξε ναζισμούς, πέταξε φασισμούς, στα πέταξε στα μούτρα και έχουν αρχίσει και σκέφτονται τα πράγματα από τότε μέχρι σήμερα τι μπορεί να συμβεί. Λοιπόν, αγώνας και εγώ είμαστε. Η οργάνωση δεν είναι τυχαία. Η οργάνωση δεν είναι μόνο ελληνική. Η οργάνωση δεν έχει έρθει μόνο απ' έξω. Δεν είναι μόνο αμερικάνικα κόλπα. Είναι και απ' αλλού και απ' αλλού και απ' αλλού. Εδώ στη λεκάνη της Μεσογείου παίζονται τεράστια συμφέροντα και προβλήματα. Και αφού ζητάει αυτή το συμβόλαιο απαλλαγής από ευθύνη, επιπροσθέτως με το παρόν απαλλάσσω από οποιαδήποτε ευθύνη τους απαλλασσομένους για όλες τις ενέργειες, ισχυρισμούς ή απαιτήσεις που εγώ και κληρονόμοι έχω στην επιμελιά μου, τους απαλλάσσει, τους δίνει, ας πούμε, σου λέει αν πεθάνω, αν μου τύχει κάτι εδώ πέρα, να είναι απαλλαγμένοι. Ομοίως ο υποψήφιος να υποστεί την διαδικασία αποκάθαρσης υπογράφει και άλλο έγγραφο με τίτλο «Ιατρική δήλωση για συμμετοχή στη διαδικασία αποκάθαρσης». Αφού τακτοποιείται νομικά με τους κληρονόμους του και εξασφαλίζεται το ΚΕΦ, έτσι νομίζω ότι εξασφαλίζεται το ΚΕΦ, δηλαδή κάποιος ο οποίος θα πάει να το σκοτώσουν, ας πούμε, εκεί πέρα, θα του δώσουν φάρμακα τα οποία θα του καταστήσουν την υγεία σε τερματικά επίπεδα, νομίζω θα γλιτώσουν. Και υπάρχει έγγραφο το οποίο υπογράφουν αυτοί που πάνε να κάνουν αποκάθαρση στο Intercontinental, στη σάουνα. Σάουνα, ωραία, ε. Intercontinental, σάουνα, κόλπα, ε. Γυμνά κορμιά τώρα εκεί πέρα, ας πούμε, σαπουνίσματα, βγάλουν τις βρωμιές, αυτό εννοώ, όχι τίποτα άλλο. Για όνομα του Θεού. Ωραία, νεανικά, έφηβοι, εφηβήνες, ας πούμε, λέγονται εφηβήνες, ε. Η ελληνική γλώσσα τώρα τα επιτρέπει όλα. Μετά το γό του κ. Ράλλη, ας πούμε, και την κατάργηση των πάντων. Λοιπόν, έφηβοι, εφηβήνες, ας πούμε, σαπουνίσματα με τρίλ, με σκύπ, με ολαδήποτε, ένα αποκάθαρσης. Υπογράφουν και το έγγραφο με τον τίτλο «Ιατρική δήλωση για συμμετοχή στην διαδικασία αποκάθαρσης», με την οποία βεβαιώνει μεταξύ των άλλων ότι είμαι σε καλή σωματική υγεία, ότι δεν είμαι ούτε έγκυος, ούτε έχω οποιαδήποτε υποπτευμένη ή επιβεβαιωμένη καρδιακή ασθένεια, οποιοδήποτε είδος, ότι τώρα δεν παίρνω οποιαδήποτε φάρμακα και ότι είμαι σε πλήρη επίγνωση ότι η διαδικασία αποκάθαρσης θα είναι σωματικά κουραστική. Ότι τα προαναφερθέντα είναι αληθινά και σωστά και δεσμευτικά για μένα, τους κληρονόμους μου, τους εκτελεστές, διαχειριστές, απογόνους και εκδοχής μου. Εκεί στους κληρονόμους. Μην τυχόν και ψοφήσουνε την ώρα της αποκάθαρσης. Σημειωτέων δε ότι βρέθηκαν και κατασχέθηκαν δεκάδες τέτοιες δηλώσεις. Σημειωτέων επίσης ότι κατά το έτος 1990 το τότε μέρος του ΚΕΦΕ Αθηνά Θανασούλη υπέστη από τη διαδικασία της αποκάθαρσης πρόσκαιρη απώλεια της ορασεώς της, απόπτωση επιθυλίου του κερατοειδούς, ξηροφθαλμία, μερική αφυδάτωση, δερματίτιδα, αλλίωση στιβάδων δέρματος, προσώπου καθώς και διαστολή των πόρων σε όλη της το σώμα. Το ότι αυτοί πράγματι υπέστησαν αναφερόμενες σωματικές βλάβες αποδεικνύεται από την ημερομηνία 9/11/1995 βεβαίωση του Ιπποκρατίου Νοσοκομείου, καθώς και από την παριθμόν 3.660 του 90 εγγραφή του βιβλίου εφημεριών του ιδίου παραπάνω νοσοκομείου,
Το γεγονός βέβαια ότι η πράξη αυτή έχει παραγραφεί όπως δέχτηκε σχετικό βούλευμα του Συμβουλίου Πλημμυρικών Αθηνών δεν σημαίνει ότι η ενέργεια αυτή του ΚΕΦΕ είναι σύμφωνη με το καταστατικό του. Τις γάλανε, τις πετάξαν τα μάτια που λέει και ο λαός έξω. Με την αποκάθαρση. Δεν έμεινε επιθήλιο, κερατοειδής, ξεροφθαλμία, αφυδάτωση, δερματίτιδα. Όλη η ιατρική επιστήμη. Δεν σας κρύβω, λέει η παθούσα, όμως ότι φοβάμαι τη δήλωσή μου αυτή να ζητήσει δηλαδή την ποινική δίωξη των υποτίων για τη σωματική μου ακαιρότητα. Και αυτό γιατί καθένας που αποχωρεί από το ΚΕΦΕ χειρίζεται σε κατάσταση προδοσίας ή εχθρού. Η αιτία που δεν είχα καταγγείλει τις πράξεις αυτές νωρίτερα είναι ότι φοβόμουν, διότι με την αποχώρηση χειρίζεται σε κατάσταση εχθρού και είχα ακούσει ακόμα και για εγκλήματα στη Δανία σε σχέση με την οργάνωση. Τώρα όμως δεν φοβάμαι τόσο πολύ λόγω των διαστάσεων που έχει λάβει η υπόθεση. Κατάθεση Αθηνάς Αθανασούλη. Την πήραν την κοπέλα για αποκάθαρση, έχασε τα μάτια της, έχασε τα πάντα. Φόβος και τρόμος στην πολιτεία, φόβος και τρόμος στην πόλη. Εχθροί όσοι αποχωρούν από το ΚΕΦΕ στο στόχαστρο. Αλλά όταν πλέον τόλμησε ο ομιλών, όταν η ελεύθερη ώρα πήρε την ευθύνη και την τιμή απάνω της, όταν η τηλετόρα προχώρησε σε εκείνες τις 3 ώρες και 4 ώρες συνεντεύξεις, οι οποίες άφησαν εποχή, με τον αείμνηστο πατέρα Αντώνιο Αλεβιζόπουλο, αλλά και με ανθρώπους, με γονείς και με παιδιά και με παθόντες από τη Συναντολογία και από το ΚΕΦΕ, το πράγμα, το σπυρί έσπασε, το οποίο βγήκε, βρώμησε, ο υπόνομος άνοιξε και έτσι φάνηκαν αυτά τα ωραία διαγγέλματα για φιλοσοφικές εφηρμοσμένες έρευνες και όλα τα άλλα κουραφέξελα φάνηκαν στον αέρα και έδωσαν θάρρος. Αυτό το σπάσιμο του υπονόμου έδωσε θάρρος σε πολλούς παθόντες να έρθουν, να ομολογήσουν και να πάνε ακόμη και στον εισαγγελέα, όπως πήγε η κυρία Αθηνά Αθανασούλη. Περίπτωση πρώην μέλους του ΚΕΦΕ Μάρκου Καπίρη. Άλλος ταλέπορος από εδώ. Το πρώην μέρος του ΚΕΦΕ, Μάρκος Καπίρης, εκδιώχθηκε σύμφωνα με τα στοιχεία του φακέλου του, αλλά και την από 5-10-95 ένορκη καταθεσή του από το παραπάνω φιλοσοφικό σωματείο, διότι αντιγραφή κατά λέξη, έκανε επίμονες ερευνητικές ερωτήσεις στο Σταύρο Οικονομόπουλο για το πώς δουλεύουμε και αμοιβόμαστε. Τον είδε η Άννα να ψάχνει στο γραφείο της Βάσος φακέλους μετά την ολοκλήρωση του μαθήματος που έκανε. Του ζητήθηκε να ανέβει στο γραφείο, άσε όμικρον για να με δει, αλλά αρνήθηκε και έφυγε. Το άτομο αυτό πρέπει να μείνει εκτός των γραμμών μας. Όποιος λοιπόν ρωτούσε στο Κέντρο Φιλοσοφικών Ερευνών, όποιος έψαχνε για κάποια πράγματα, ήταν ντουφεκισμένος, ήταν προγραμμένος, έπρεπε οπωσδήποτε να διαβληθεί, έπρεπε να κατηγορηθεί, έπρεπε να το στείλουν στο διάβολο. Και λέει τώρα, το ζήτησα να πάει στο γραφείο, ο κύριος Μάρκος Καπίρης δεν την μάστηξε τη δουλειά και επειδή δεν τον μπορέσανε να τον βρωμίσουνε, θα ακούσουμε τώρα παρακάτω. Το άτομο αυτό πρέπει να μείνει εκτός το γραμμό μας. Ακολουθεί αναφορά στο DSA, δηλαδή στο Γραφείο Ειδικών Υποθέσεων, 16/6/94 έγγραφο του ΚΕΦΕ που υπογράφεται από τον αξιωματούχο του με το τίτλο Ε-Ω. Σύμφωνα επίσης με το από 2/8/1994 έγγραφο του ΚΕΦΕ που υπογράφεται από τον ίδιο αξιωματούχο με τα ενδεικτικά στοιχεία Ε-Ω, σήμερα εμφανίστηκε στη Μίσιον ο Μάρκος Καπίρης. Ήθελε να παρακολουθήσει το σεμινάριο. Το ανακοίνωσα την απόφαση της 16/6/1994. Του ζητήθηκε να μην ξανάρθει στη Μίσιον ως ανεπιθύμητος. Σχολίασε λέγοντας, αν δεν φοβάστε για κάτι, γιατί σας πειράζει που ψάχνω. Πολύ ωραίος. Μπράβο κύριε Μάρκο Καπίρη, μπράβο. Και αν με ακούς, 1000 φορές μπράβο. 1000 φορές μπράβο. Έτσι κάνουνε
αυτοί οι οποίοι έχουν αναζητήσεις και δεν ακολουθούν το τραγί που τραβάει μπροστά το κοπάδι. Βέβαια, όποιος φεύγει από το κοπάδι, λένε στην Πελοπόννησο, είναι ή του λύκου του μαχαιριού. Αλλά και μερικές φορές δεν είναι ούτε του λύκου του μαχαιριού. Είναι της πραγματικής ελευθερίας. Μιας ελευθερίας που δεν φοβάται. Μιας ελευθερίας που δεν φοβάται ούτε το λύκο ούτε το μαχαίρι. Ειδικά για την περίπτωση αυτή, η πρόεδρος του Διοικητικού Συμβουλίου του ΚΕΦΕ, Κατερίνη Διαμαντάρα, στην από 28/11/95 ένορκη καταθεσή, υποστηρίζει ύστερα από σχετική ερώτηση ότι δεν γνωρίζω την περίπτωση αυτή. Διάβασα το έγγραφο που μου δείχνεται με ημερομηνία 16/6/1904 και υπογραφή Ε νόμικο και συμπεραίνω ότι πρόκειται περί ενός ατόμου που δεν επεδίωκε την προσωπική του βελτίωση. Όταν ρωτάς τι γίνεται εκεί μέσα, ρε παιδιά, δεν επιδιώκεις την προσωπική σου βελτίωση. Περίπτωση πρώην μέλους του ΚΕΦΕ Αντωνίου Μποσνακούδη. Χαρακτηριστική επίσης είναι η περίπτωση πάντα στην αναφορά του εισαγγελέα Ιωάννη Αγγελή, σελίδα 88. Χαρακτηριστική επίσης είναι η περίπτωση, λέει ο κ. Αγγελέας, του πρώην μέλους του ΚΕΦΕ Αντωνίου Μποσνακούδη, ο οποίος εκδιώχθηκε μόλις έγινε αντιληπτό ότι έχει την ιδιότητα του δημοσιογράφου. Βλέπε τις από 18/1/1996, 21/3/1996, 28/3/1996 ένορκες καταθέσεις του. Ειδικότερα παραπάνω, ο Αντώνιος Μποσνακούδης αναφέρει σε σχετικό επιμόνιμο που έχει προσκομίσει 21/3/1996 ένορκη κατάθεσή του. Κατάθεση προσωπικής μου εμπειρίας. Η πρώτη επαφή που είχα με το ΚΕΦΕ ήταν το καλοκαίρι του 1990, όταν περούσα τυχαία έξω από τα γραφεία της Οδού Πατησίων 200. Στα ενημερωτικά έντυπα υπήρχαν προσφορές για παρακολούθηση ομιλιών σχετικά με επικοινωνία, διαπροσωπικές σχέσεις, ανάπτυξης μνήμης και γενικά πάνω σε θέματα προσωπικής ανάπτυξης, παρόμοια με αυτά που παρέχονται από άλλους οργανισμούς, ΕΛΚΕΠΑ, ΕΕΔΕ κτλ. Υπήρχε ένα χρηματικό ποσό που επέτρεπε να καταβάλει ο ενδιαφερόμενος για να παρακολουθήσει τις ομιλίες. Στην αρχή μου δόθηκε δωρεάν το τεστ 200 ερωτήσεων της Οξφόρδης και από τα αποτελέσματά του, όπως μου είπαν, φάνηκε ότι υστερούσα στον τομέα της επικοινωνίας και χρειαζόμουν να παρακολουθήσω μερικά προγραμματά τους για να βελτιώσω την καταστασή μου αρχικά σε αυτό το τομέα και στη συνέχεια στους τομείς που υπήρχαν οι ουσιαστικές αιτίες των προβλημάτων συμπεριφοράς και εμποδίζουν την πλήρη αξιοποίηση του δυναμικού. Σφίκες, πέρδικες, ψηλά τα νοήματα. Κάθε πρόγραμμα παρακολουθούσα για οποιοδήποτε σχετικό με την εκπαίδευσή μου, βιβλία, καθέτες κτλ. Έπρεπε να καταβάλω κάποιο χρηματικό αντίτιμο. Δηλαδή αγόραζα προϊόντα και υπηρεσίες. Ακόμη και η συνδρομή μέλους είχε νόημα ότι πάλι αγόραζα αυτά, αλλά σε χαμηλότερες τιμές και ότι μπορούσα να αγοράσω άλλες υπηρεσίες που δεν προσφερόταν σε μη μέλη. Παρακολούθησα σεμινάρια και ομιλίες πάνω σε θέματα διαπροσωπικών σχέσεων με συνολικό κόστος περίπου 550.000 δραχμών. Την πρώτη φορά που πήγα να λάβω υπηρεσίες από το ΚΕΦΕ ήταν για σεμινάριο ΑΡΟΣ αμέσως μετά τη συμπλήρωση του τεστ 200 ερωτήσεων. Τότε μου είπα να περάσω από τον αξιωματικό ηθικής που ονομάζονταν Χρυσάνθη, από την αξιωματικό Χρυσάνθη, για να απαντήσω στις ερωτήσεις που υποβάλλουμε σε όσους λαμβάνουν υπηρεσίες. Ήταν η πρώτη φορά που βουλήθηκα σε εξέταση με βάση ένα αριθματολόγιο. Αυτές οι εξετάσεις που ονομάζονται έλεγχη ασφαλείας απετέλεσαν ένα από τα στοιχεία για να υποθεθώ το ΚΕΦΕ είχε άλλες λειτουργίες και ταυτότητα και όχι αυτά που παρουσίαζε. Και έστριψε ο άνθρωπος, το βάλε στα πόδια. Περίπτωση του μέλους του ΚΕΦΕ Αγγελική Κούρκουλου. Η παραπάνω Αγγελική Κούρκουλου είναι μέλος του ΚΕΦΕ από το 1993, περίπου σύμφωνα με την από 9/6/95 κατά ένωρη καταθεσή της. Το καλοκαίρι του 1995 ήταν υπεύθυνη των δημοσίων σχέσεων του ΚΕΦΕ. Το τέλος Σεπτεμβρίου του 1995, παραπάνω, η Αγγελική Κούρκουλου κλήθηκε στη Δανία από το Γραφείο Ειδικών Υποθέσεων Ευρώπης Αντιολογίας, δεδομένου ότι συνήψε ερωτική σχέση με άντρα, ο οποίος δεν ετύχανε της αποδοχής οργανώσεως. Θυμάστε τα χιτλερικά κόλπα. Θυμάστε που πέραν τις όμορφες Γερμανίδες και με αξιωματικούς των SS, τις βάζανε να κάνουν έρωτα για να βγάλουν τους ωραίους καρπούς, ωραίους καρπούς με την πρόφαση της αρίας φυλής. Κάτι ανάλογο, άμα δεν γούσταρε η οργάνωση τον άντρα για τη γυναίκα και τη γυναίκα για τον άντρα, είχε διαγραφή. Έτσι προκύπτει από εδώ.
Ειδικότερα όπως προκύπτει από το νούμερο 1530 έγγραφο που η υπεύθυνη γραφείου ειδικών υποθέσεων του ΚΕΦΕ Κατερίνη Διαμαντάρα απέστειλε προς το άτομο με το όνομα Μάρλης, η παραπάνω Αγγελική Κούρκουλου το καλοκαίρι του έτους 1995, κατά τη διάρκεια των διακοπών της στην Κρήτη, συνήψε ερωτική σχέση με άντρα, το όνομα του οποίου αναφέρεται στα συνημμένα έγγραφα. Το Γραφείο Ειδικών Υποθέσεων Ευρώπης της Αντιολογίας δεν ενέκρινε τη σχέση αυτή και δόθηκε εντολή να ασυστήσουν στην Αγγελική Κούρκουλου να διακόψει τη σχέση της, καθότι αυτή θεωρήθηκε επικίνδυνη για το ΚΕΦΕ. Επειδή αυτή δεν διάκοψε την ερωτική της σχέση, ζητήθηκε από το ΚΕΦΕ να την αποστείλουν στην Δανία μαζί με τον φάκελό της, πράγμα το οποίο και έγινε. Βλέπε νούμερο 1530 έγγραφο. Το περίεργο όμως στην υπόθεση αυτή είναι ότι το Γραφείο Ειδικών Υποθέσεων του ΚΕΦΕ γνώριζε ότι, η σύζυγος του εγάμου ανδρός με τον οποίο του τέλεχος του ΚΕΦΕ Αγγελική Κούρκουλου διατηρούσε ερωτικό δεσμό, αντιγραφή κατά λέξη, είχε επίσης εξουσιαστική σχέση την οποία σχεδιάζεται να σταματήσει. Η γυναίκα σύζυγος αυτή επίσης βρίσκεται σε επαφή με έναν ορθόδοξο ιερέα, στον οποίο εξομολογήθηκε για την ερωτική της σχέση. Αυτό δημιουργεί κατάσταση κινδύνου, λαμβάνοντας υπόψη τις παρούσες επιθέσεις στην Ελλάδα που προέρχονται από ένα άλλο κλάδο της Ορθόδοξης Εκκλησίας. Βλέπε το με το παριθμό 870 κρυπτογραφημένο έγγραφο. Σε άλλο έγγραφο που γράφεται από τον πρόεδρο του Διοικητικού Συμβουλίου του ΚΕΦΕ Κατερίνη Διαμαντάρα, αναφέρεται ότι αντιγραφή κατά λέξη, η γυναίκα του είναι πολύ θρησκευωμένη, πηγαίνει στην Ορθόδοξη Εκκλησία της πόλης της κάθε Κυριακή και συμμετέχει ενεργά στην Ορθόδοξη Λατρεία. Ο ιερέας με τον οποίο βρίσκεται σε επαφή είναι ο επίσκοπος του νησού. Ζητήθηκε από την ΑΕΣ να σταματήσει να βλέπει τον άντρα για τις επόμενες 15 μέρες και αυτή στεναχωρήθηκε πολύ. Ο άντρας, το όνομα του είναι, παρένθεση, έφυγε για το νησί το Σάββατο 9/9/95. Τι πρόκειται να γίνει τώρα, να εξακολουθήσει αυτή να κατέχει τη θέση της? Παρακαλώ πληροφορήστε με, καθώς είμαι προϊσταμένη της. Δεν έχουμε λύσει για αυτό το θέμα καθόλου, γιατί πήρα αυτά τα δεδομένα μόλις πριν 20 λεπτά. Περιμένω την άμεση απάντησή σας. Ευχαριστώ εκ των προτέρων. Πολύ αγάπη, Κατερίνα, Γραφείο Ειδικών Υποθέσεων Ελλάδος. Βλέπε το νούμερο 0871 έγγραφο. Από το μήνα Σεπτέμβριο περίπου του 1995 μέχρι τον Ιούνιο του 1996, η παραπάνω Αγγελική Κούρκουλου απουσίαζε από την Ελλάδα με αποτέλεσμα τα ηλικίας 12 και 13 ετών ανήλικα τέκνανες να βρίσκονται μόνο υπό τη φροντίδα και επιτήρηση των άλλων μελών της οργάνωσης του ΚΕΦΕ, δεδομένου ότι ο πατέρας τον απουσίαζε στην Αμερική. Σε σχετική ερώτηση για την ύπαρξη τέτοιων εγγράφων στο σωματείο του αστικού κώδικα προς την πρόεδρο του Διοικητικού Συμβουλίου του ΚΕΦΕ και υπεύθυνη του Γραφείου Ειδικών Υποθέσεων Ελλάδος, δικηγόρο Αθηνών, Εκατερίνη Διαμαντάρα, αυτή απαντά κατά λέξη ότι το τέλεξ αυτό αφορά την Αγγελική Κούρκουλο, που εκείνη την εποχή 11/9/95 βρισκόταν σε διαδικασία εξομολόγησης και μέσω του τέλεξ αυτού ζητείται να διαβάσω το μήνυμα ότι πρέπει να ολοκληρώσει αυτή τη διαδικασία το συντομότερο δυνατόν προκειμένου να λάβει ό,τι δίκη στο εξωτερικό. Έχουμε και διαδικασία εξομολόγησης. Στην ερώτησή σας πώς γνώριζε το Γραφείο Ειδικών Υποθέσεων Ευρώπης ότι παραπάνω Αγγελική είχε διπλή ερωτική σχέση, απαντώ ότι η ίδια είχε ενημερώσει το σχετικό γραφείο με τη συμπεριφορά της αυτή, η οποία ήταν εκτός ηθικής, αυτό το γνωρίζω από την ίδια. Δεν υπάρχει καμία τέτοια υποχρέωση, αν ούτε ενημερώνει το Γραφείο Ειδικών Υποθέσεων Ευρώπης για την ερωτική ζωή μελών του ΚΕΦΕ, αν θέλει κάποιος να το κάνει. Η γνωστοποίηση αυτή αποσκοπεί στην παροχή βοηθείας και εγώ η ίδια έχω γνωστοποιήσει την ερωτική μου ζωή στο Γραφείο Ειδικών Υποθέσεων Ευρώπης. Δεν μου τη ζήτησαν, αλλά τη γνωστοποίησα μόνη μου. Ο λόγος της γνωστοποίησης αυτή συνίστατο στο ότι ήθελα να γνωρίζουν στο Γραφείο Ειδικών Υποθέσεων Ευρώπης τα σχετικά με την ερωτική μου ζωή. Η γνωστοποίηση αυτή τελεί σε γνώση του συζύγου μου, Σταύρου Οικονομόπουλου. Φαντάζομαι ότι το περιεχόμενο αυτής της απαντήσεως καταδεικνύεται στην ηθικότητα του χαρακτήρα αυτού που απαντά. Αυτά τα στοιχεία δεν συζητούνται, τα καταγράφει κάποιος εφόσον το επιθυμεί και δεν χρησιμοποιούνται πουθενά. Αυτό το γνωρίζω γιατί γνωρίζω πολύ καλά την ηθική της αντιολογίας, σύμφωνα με την οποία κανένα στοιχείο από αυτά που γράφει κάποιος για τη ζωή του δεν μπορεί να χρησιμοποιηθεί για οποιοδήποτε λόγο. Γι' αυτό με πλήρη εμπιστοσύνη προς το σύστημα της αντιολογίας τα κατέγραψα. Στην ερώτησή σας αν αυτά τα εντελώς προσωπικά στοιχεία μπορούν να χρησιμοποιηθούν εναντίον μου κατά τρόπον εκβιαστικό ή εναντίον όσων άλλων έχουν γράψει παρόμοια στοιχεία σε περίπτωση αποχωρήσεώς μου από το ΚΕΦΕ, απαντώ ότι το αποκλείω, γνωρίζοντας ότι η αντιολογία είναι η πιο ηθική θρησκευτική φιλοσοφία που υπάρχει σήμερα και η χρήση οποιοδήποτε εμπιστευτικού εγγράφου απαγορεύεται ρητά από τις αρχές που τη διέπουν. Να σημειωθεί ότι παραπάνω Αγγελική Κούρκουλου έχει προωθήσει ακόμα και τα ανήλικα τέκνα στο ΚΕΦΕ τουλάχιστον από το 1993. Αυτό προκύπτει από έπαινο το οποίο μάλιστα υπογράφει η ίδια με ημερομηνία 5/10/93.
προς την κόρη της Λιτό, αντιγραφή κατά λέξη για τη συμμετοχή της σε διάφορες δραστηριότητες του ΚΕΦΕ, παρόμοιο έπαινο δίνει την ίδια ημέρα, 5 Δεκάτου του 1993, και στον επίσης ανήλικο γιο της, ηλικίας 9 ετών το 1993, Άγγελο, αντιγραφή κατά λέξη για την πρόοδο σου στο όντι, για την κατανόησή σου του στα δικά του δυναμικά και τη συμμετοχή του σε αυτά. Με άλλο έπαινο επίσης, ο παραπάνω ανήλικος επαινείται γραπτός από τη μητέρα του με την υπογραφή Αλφα Ρωσέ Αγγελική για την επιτυχία που να τελειώσει ένα εντολογικό κόμιξ. Βλέπε σχετικά έγγραφα στην οικογραφία. Φίλοι και φίλες, τελειώνησαμε απόψε. Θα συνεχίσουμε από Δευτέρα και τη Δευτέρα είμαστε σε ένα δραματικό και κάτι παραπάνω κεφάλαιο της δικογραφίας αυτής, της αναφοράς αυτής, του εισαγγελέα Ιωάννη Αγγελή, ο οποίος λέει παρακολούθηση του διενεργούντος την παρούσα έρευνα εισαγγελικού λειτουργού. Πώς παρακολουθούσαν τον εισαγγελέα, και θα τελειώσουμε την πρώτη φάση για να προχωρήσουμε σε διάφορες καλεσμένους και συνεντεύξεις από την Δευτέρα και μετά. Πέρασαν αρκετές ώρες διαβάζοντας τα όσα ακούσατε, τα όσα διάβασα, τα όσα θέλατε να αναλύσετε και τα όσα ανέλυα. Ελπίζω να κατάφερα να αφήσω ό,τι μπορούσα, περνώντας και από την πιο μικρή κρυσάρα της συνείδησής μου, τα όσα διάβαζα, για να τα τονίσω και να τα αφήσω στις κυψέλες του μυαλού σας. Φίλοι και φίλες, το ΚΕΦΕ είναι ένα απόστημα. Ένα απόστημα στην καρδιά, αν είναι δυνατός ο ιατρικός αυτός όρος. Αν υπάρχει τέτοιος όρος, αν υπάρχει απόστημα να βγει στην καρδιά. Υπάρχει ένα αγκάθι στην καρδιά της Ελλάδος. Είναι στην Πατησίων 200. Έχει ταμπέλα ΚΕΦΕ, Κέντρων Εφηρμοσμένης Φιλοσοφίας Ελλάδος. Το πόσο πρόκειται περί εφηρμοσμένης φιλοσοφίας θα το διαπιστώσατε. Παρακολουθήσεις, εκταμιεύσεις, εκμεταλλεύσεις, αγώνες να στραφούν τα παιδιά κάτω γονέων, κέντρα ξένα πληροφοριών και τόσες άλλες βρώμικες καταστάσεις που καταλήγουν σε ένα και μόνο στόχο. Χτυπάτε την Ελλάδα, χτυπάτε τον Ελληνισμό, χτυπάτε την Ορθοδοξία. Εμείς κάνουμε ό,τι μπορούμε, το ξανάπα. Κι αν εσείς βοηθήσετε, θα στήσουμε μέσα στο Σύνταγμα το αντιαιρετικό κίνημα και φωτεινή ταμπέλα με τα χρώματα που πιστεύει ο πιστός λαός του Θεού, θα τυφλώνει εκείνους που θέλουν να φέρουν το σκοτάδι στην Ελλάδα, αλλά και θα οδηγεί τους άλλους οι οποίοι είναι έτοιμοι να αναζητήσουν εκείνο το δρόμο που φέρνει στην πραγματική ανάσταση, ανάσταση των ψυχών, ανάσταση των συνειδήσεων, ανάσταση των μυαλών. Είναι τρομακτικά πράγματα όσα ακούσατε και θα ακούσετε και από τη Δευτέρα πιο τρομακτικά άλλα. Δεν μπορεί να περάσει το ΚΕΦΕ. Δεν θα το αφήσουμε να περάσει το ΚΕΦΕ. Εμείς τώρα είμαστε αποφασισμένοι να φυλάξουμε θερμοπύλες, τις θερμοπύλες τις νέες, τις θερμοπύλες Ορθοδοξίας. Και αν χρειαστεί
να αναγγείλουμε όπως τότε ότι τι δεκείμεθα της κοινωνίας μας υπηθόμενη. Και τα λόγια τα οποία μας οδηγούν, τα ρήματα εκείνου είναι ότι εγώ είμαι το φως και η αλήθεια. Έτσι πολεμάμε, έτσι θα πολεμήσουμε και έτσι θα νικήσουμε. Γεια σας για τη Δευτέρα το βράδυ.